Σοφάκι μου, καλώς ξαναγύρισες στη δισκογραφία. Πάλι κοντά μας. Και μάλιστα με ένα δίσκο που τους πιο πολλούς στίχους τους έχεις γράψει εσύ ίδια. Το δίσκο Αλαβαρντάχαλα, το μικρό κοριτσάκι που κουβαλάς μέσα σου. Σου εύχομαι καλή πορεία και καλό δρόμο. Έρημα κορμιά, κάμε καμένες εκκλησίες. Καφτάνια της ψυχής, αρχές αμαρτίες. Έρημα κορμιά, μέλτε μια και δραγιάδες. Άλλοτε είστε ευλογιά κι άλλες φορές τελάδες. Μη χτυπάει το τηλέφωνο, είναι ένας άνθρωπος που θαύμαζα όταν πρώτο βγήκε στην δισκογραφία ακούγοντάς του και μου λέει θέλω να βρεθούμε να τα πούμε, με ενδιαφέρει να ακούσω μουσικές σου γιατί ετοιμάζω την παραγωγή μου. Να μην τα απολογώ, ήρθε σπίτι μου η Σοφία Αργανίτη, ένας γλυκύτατος άνθρωπος, την γνώρισα τότε και μου λέει θέλω να ακούσω τραγούδια σου. Δεν ήξερα τι να της προτείνω. Μου είπα λοιπόν να ακούσω την παραγωγή της και ξαφνικά ταράχτηκα ευχάριστα γιατί άκουσα υπέροχα τραγούδια με υπέροχο στίχο που σε προβληματίζουν, που σε κάνουν να σκεφτείς, που περνάς ευχάριστα ακούγοντάς τα, με πολύ ωραίες ερμηνείες και πολύ ωραίες συνεχιστώσεις. Φυσικά αυτό ήταν ένα κίνητρο για μένα για να δώσω κι εγώ ένα τραγούδι σε μια τέτοια καλή παραγωγή, μια και όπως ξέρουμε τα τελευταία χρόνια τα καλά τραγούδια σπανίζουν. Έτσι λοιπόν άρχισα να τρέχω στον δικό μου το κουβά, αυτόν που είχε μέσα τα παλιά μου τα τραγούδια και να προσπαθώ να θυμηθώ τι έχω εκεί μέσα. Τ' άκουγε και η Σοφία ταυτόχρονα και μου λέει αυτό! Τι λέω αυτό, μα αυτό είναι από τα πολύ ξεχασμένα που δεν πιστεύω ποτέ ότι θα κυκλοφορήσει γιατί ο στίχος σε εισαγωγικά ταχώνει λίγο στο σύστημα. Μου λέει αυτό θέλω να πω γιατί όλη η παραγωγή μου αυτό κάνει αυτή τη στιγμή. Κι όμως 20 χρόνια πριν και είναι το κομμάτι επίκαιρο, ακούγεται μέχρι και σήμερα. Το ερμήνευσε εξαιρετικά, έχουν παίξει πολύ καλή μουσική στο κομμάτι. Τους στίχους λοιπόν για τους οποίους αναφερόμαστε όλη την ώρα τους έχει γράψει ο Σταμάτης Μεσημέρης. Τις έχω μέσα από την καρδιά μου γιατί την αγάπησα και έγινε φίλη μου να πάει πάρα πολύ καλά, να σκίσει, να ακούγεται σε όλα τα ραδιόφωνα και να κάνει εκατομμύρια πωλήσεις όπως τον παλιό καλό καιρό. Σοφία μου, σ' αγαπάω. Θα τρέξω πάνω στα ψηλά σ' αυτούς με τα χοντρά μυαλά και τα γυναίκα στη σειρά κόλαρο θα περάσω φέρτε γεμάτο το κουβά και δεν θα τους ξεχάσω φέρτε γεμάτο Η Σοφία είναι ένα θετικό πλάσμα, γεμάτο αγάπη μέσα της για τη ζωή, γεμάτη αγάπη για τον άνθρωπο. Το λέω αυτό όχι μόνο επειδή είναι αδερφική μου φίλη, αλλά επειδή τη γνώρισα, την έχω βιώσει πάρα πολύ καλά, μέσα στο στούντιο και εκτός εργασίας, όταν καθόμαστε, συζητάμε, πίνουμε τα ποτάκια μας. Η Σοφία έχει ένα όραμα για έναν κόσμο πιο όμορφο, πιο δίκαιο και πήρε μια στροφή κάποια στιγμή στη ζωή της με καινούργιες νότες, καινούργια χρώματα και καινούργιες αναζητήσεις. Αυτές τις αναζητήσεις που μας προσκαλεί, παύλα προκαλεί να τις σκεφτούμε, να τις δούμε, μας τις προτείνει. Σοφία, εύχομαι αυτή η δουλειά να έχει ένα πανέμορφο ταξίδι. Είμαι κι εγώ ένας από τους συνεργάτες που όλους τους υπέροχους συνεργάτες που έχεις επιλέξει για το δίσκο αυτό που βάλαμε το λιθαράκι μας με την ψυχή μας για να πάει αυτό σου το μήνυμα όσο πιο μακριά γίνεται. Σε κάθε ψυχή να ανοίξει μονοπάτι, σε κάθε ψυχή, σε κάθε σκέψη, σε κάθε άνθρωπο. Ευχή μου. Έχεις την αγάπη μου, αλλά έχεις κάτι ακόμα πιο σημαντικό από αυτό. Έχεις την αγάπη του κόσμου. Προχώρα δυνατά. Όσο και αν προσπάθησα να ζω κανονικά και
τώρα που μεγάλωσα κανείς δεν συγχωράει. Μια τη θάση μποέμισα και εφθραυστή καρδιά που για ένα ακόμα σ' αγαπώ στον ουρανό πετάει. Αλλά βαντράχαλα θα μπορούσε να είναι και μια έκφραση των ημερών που όλα είναι κάπως περίεργα. Αλλά αυτό που επιμένει είναι το τραγούδι. Που επιμένει το τραγούδι μέσα από τις φωνές, μέσα από τη δημιουργία, μέσα από τους δημιουργούς. Εύχομαι, Σοφία, με αυτό το ταξίδι που το αγάπησες την πρώτη στιγμή, το ονειρεύτηκες και το υλοποίησες, να σε πάει στη δικιά σου Ιθάκη. Και είμαι κι εγώ έτσι τυχερός που συμπλέω σε αυτή την βάρκα σου με τη δικιά μου μελωδία, με ένα αυτοβιογραφικό τραγούδι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή και για αυτή την υπέροχη συνεργασία. Έγινα παλιό σκύλου, παρδαλή σαν κουρελού, ήθελα να γίνω.